Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά και υγιείς. Σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε εύκολα και με απλά υλικά χριστουγεννιάτικα στολίδια για να διακοσμήσουμε το δέντρο του σπιτιού μας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι απλά. Αλεύρι, αλάτι και νερό. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν με αυτά τα υλικά μία αλατοζύμη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε μισή κούπα αλάτι, μισή κούπα νερό και μια μισή κούπα αλεύρι. Σε ένα πλαστικό δοχείο θα ρίξουμε το αλεύρι μαζί με το αλάτι, τα ανακατεύουμε και σταδιακά ρίχνουμε και το νεράκι. Μια μισή κούπα. Μία και μισή. Τέλεια. Ρίχνουμε μέσα και το αλάτι. Ανακατεύουμε λίγο το αλεύρι με το αλάτι. Η αλατοζύμη μας είναι έτοιμη. Πάμε λοιπόν να πάρουμε ένα αντικολλητικό χαρτί και αν έχετε στο σπίτι κουπάτ, αλλιώς φτιάχνουμε με τα χεράκια μας κανονικά ό,τι σχέδιο θέλουμε. Εγώ θα χρησιμοποιήσω κάποια κουπάτ που έχω ενδεικτικά, δεντράκι, αστεράκι, καρδούλα και μία μπότα. Παίρνουμε την αλατοζύμη και ξεκινάμε. Δεντράκι, αστεράκι. Έχουμε έτοιμα λοιπόν ορισμένα σχέδια με κοπάτ που ετοιμάσαμε και τώρα πάμε να σας δείξω έναν πολύ εύκολο χιονάνθρωπο σε περίπτωση που δεν έχετε κοπάτ στο σπίτι. Κάπως έτσι θα βγει ο χιονάνθρωπος μας. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει και ένα σχέδιο Άγιου Βασίλη. Κάπως έτσι. Τα στολιδάκια μας από αλατοζύμη είναι έτοιμα να μπουν στο φούρνο. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 150 με 170 βαθμούς και ψήνουμε για περίπου 15 με 20 λεπτά. Επίσης, πριν τα βάλουμε στο φούρνο όμως, θα πάρουμε ένα καλαμάκι να ανοίξουμε τρυπούλες για να μπορούμε να περάσουμε κλωστούλα ή σπάγκο, ούτως ώστε να τα βάλουμε στο δέντρο. Τα χριστουγεννιάτικα στολίδια μας είναι έτοιμα. Τα αφήνουμε λίγο να κρυώσουν και έπειτα ξεκινάμε να χρωματίζουμε με τέμπερα και για διακόσμηση έχω επιλέξει χρυσόσκονη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σπάρουμε κίτρινο να χρωματίσουμε το αστέρι. Έτοιμο το αστεράκι μας και πάμε να διακοσμήσουμε με χρυσόσκονη. Τα στολιδάκια μας είναι έτοιμα. Ο χιονάνθρωπος, ο Άγιος Βασίλης, το αστεράκι και το δεντράκι, έτοιμα να διακοσμήσουν το όμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο μας. Ελπίζω να σας άρεσαν τα χριστουγεννιάτικα στολιδάκια μας, να περάσετε πολύ όμορφα και διασκεδαστικά με τις οικογένειές σας και περιμένω να μου στείλετε και τις δικές σας δημιουργίες. Ως τότε να είστε καλά, φιλάκια πολλά!